Λοιπόν, σήμερα εγώ θα μιλήσω σχετικά με το Explainable AI και η αλήθεια είναι ότι θα μπω λίγο πιο στα ενδότερα των μοντέλων AI που χρησιμοποιούμε, πώς τα φτιάχνουμε και στο τέλος θα φτάσω στην επεξηγηματικότητα, ξεκινώντας, θα δώσω κάποιες βασικές αρχές για το τι είναι ο καρκίνος, πώς μπορούμε να τον δούμε απεικονιστικά και μετά από εκεί θα μιλήσω για τις δύο πιο ευρέως χρησιμοποιούμενες τεχνικές απεικόνησης του μαγνητικού συντονισμού. Μετά από εκεί, πώς μπορούμε να πάρουμε ποσοτικές πληροφορίες από τις εικόνες MRI και μετά θα μιλήσω για το πώς παίρνουμε ποσοτική πληροφορία με καινούργια χαρακτηριστικά που εφαρμόζουμε πάνω στις εικόνες, τα λεγόμενα radiomics. Μετά πώς δημιουργούμε ένα μοντέλο και στη συνέχεια θα δούμε πώς γίνεται το explainability και πώς αυτή η πληροφορία για το πώς η απόφαση, πώς έφτασε αυτό το μοντέλο σε αυτή την απόφαση, μπορεί ενδεχομένως να βοηθήσει και τους κλινικούς για να πάρουν μια απόφαση σχετικά με την παθολογία που βλέπουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Αν κάποιος προσπαθήσει να ορίσει τι είναι καρκίνος, είναι ουσιαστικά κάποια κυτταράκια, αν δούμε μια κυτταρική σειρά εδώ, τα οποία αυτό που κάνουν, λέμε, είναι ότι ατυπούν και αρχίζουν και πολλαπλασιάζονται χωρίς σταματημό. Το πιο σημαντικό στον καρκίνο είναι ότι εφόσον γεννώνται καινούργια κύτταρα, με κάποιο τρόπο αυτά θέλουν να ανατραφούν και γι' αυτό το λόγο έχουν μια διαδικασία η οποία λέγεται αγγειογένεση και φτιάχνουν καινούργια αγγεία ώστε να καταφέρουν να θρέψουν τα κύτταρα αυτά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί απεικονιστικά πώς το κοιτάμε αυτό, συνήθως με την έγχυση σκιαγραφικού, έτσι, ενέσιμο είναι σκιαγραφικό, το οποίο πάει και κάνει trace το blood flow. Οπότε, γενικά, στο να μπορέσουμε να κατηγοριοποιήσουμε τι είδος καρκίνους είναι αυτός και για να δούμε και την επιθετικότητά του, κοιτάμε πόσο dense είναι, δηλαδή πόσο πυκνός, πόσα κυτταράκια υπάρχουν και το πώς συμπεριφέρεται η συμπεριφορά του σκιαγραφικού καθώς περνάει ο χρόνος στους ιστούς. Πολλά είναι τα modality, τα απεικονιστικά μηχανήματα τα οποία θα μπορούσαμε να βάλουμε να αξιολογήσουμε τον καρκίνο και έτσι και το μικροπεριβάλλον του. Υπάρχει η αξονική τομογραφία, η απλή ακτινογραφία, το υπέρηχος, το PET, Positron Emission Tomography, με τις ακτίνες γάμα, και έχουμε και το MRI, το οποίο είναι, για μένα είναι το πιο δυνατό μηχάνημα το οποίο μπορεί να δεις πάρα πολλά σχετικά με τον καρκίνο και γι' αυτό θα μιλήσουμε περισσότερο σήμερα. Γιατί με το MRI μπορείς να δεις και το cellular density, μπορείς να αποκτήσεις πληροφορία για το μικρό περιβάλλον του καρκίνου, μπορεί να δεις την αγγειογένεση μέσω DCMRI, DSC και με πιο προηγμένες τεχνικές, όπως είναι το Diffusion Weighted Imaging που θα δούμε και αργότερα. Μπορείς να δεις για την ετερογένεια του καρκίνου και για τη μικροδομή του. Οπότε, επιστρέφω λίγο πίσω. Αυτό που θα μας απασχολήσει περισσότερο σε αυτή την παρουσίαση είναι το πόσο, συγκεκριμένα για τον καρκίνο, είναι το πώς αιματώνεται και πόσο πυκνός και ετερογενής είναι.